Κορίτσια, μιλάμε για πολύ πράγμα, κορίτσια. Να, κοίτα, πες τα, πώς τα λένε. Αλλά εδώ είναι να. Αυτές κύκνες. Εκτός από τους κύκνους, αυτή είναι κύκνη, ναι. Τα άλλα πώς τα λένε. Μας πώς τα λένε τα κόκκινα. Φλαμίγκο, φλαμίγκο. Θες να πεις αυτά τα άσπρα τι είναι έξω. Αυτά εδώ, κίνες, δύο κομμάτια, ναι. Η άλλη είναι κύκνη. Άλλα είναι άσπρα, άλλα είναι. Κύκνη είναι. Γι' αυτό και απαγορεύεται εδώ. Φλαμίγκο. Κάω πίσω εκεί, όλοι κύκνες. Τα κόκκινα είναι. Αλλά τα άλλα είναι. Σωστά, δεν τα λέω. Όλα τα άσπρα που βλέπεις. Και να εκείνες, δύο κομμάτια. Βγάλε ρε μάλλον το βίντεο. Πού να βγάλω. Θα βγάλω. Στο ράδο να βγάλει. Τι να βγάλω. Αγελάδα να βγάλει, αγελάδα. Не, вот таких не ебанем пару штук. А? Фламинго. Вот этот фламинго не ебанем, наверное? Την κάνεις από εκεί, δεν μπορεί να μείνει. Το κτίριο να του, Μόνο κτίριο, το άσπρο που λέει το μεγάλο, και μετά. Εκεί θα πάμε, να έτσι θα πάμε. Κοίταξε όμως η κύκνη μέχρι πέρα είναι, όχι εδώ. Πέρα κοίτα, πέρα, όλα εκεί. Μην πας και πετύχουμε κατάσταση. Εδώ είναι άλλο. Είναι αυτή. Ναι. Διαβολήχη να μιλάμε. Ολήχη να μιλάμε. Εδώ τα παπιά τελειώσανε, δεν έχει παπιά. Буйвол идет, небе, буйвол. Смотри, рядом. Буйвол, ёпта. Ленка, цибанюк. Εδώ μέσα τι είναι αυτά, ρε? Κρασίβα δεν μας κάνει κουκλέ, μόνο κρασίβα. Εδώ περπατάς πεθάνει. Πάμε εδώ να κάτσω μέσα. Εδώ επιτρέπετε. Αυτή η ταμπέλα τι λέει? Τι λέει αυτή η ταμπέλα? Α, δούμε τώρα, κάτσε. Απαγορεύεται. Απαγορεύεται και αυτό. Καταφύγιο άγρια ζωής. Καταφύγιο, απαγορεύεται. Όχι, η πινακίδα δείχνει προς εκεί. Δεν δείχνει προς εδώ. Εντάξει. Από εκεί και πέρα. Άρα από εδώ Εδώ τώρα. μπαίνουμε, κοίτα εδώ έχει νυχτάκι. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα, δεν πετάει τίποτα. Και εκεί ταμπέλα, κοίτα. Τι λέει αυτή η ταμπέλα εκεί? Μέσα εκεί τι λέει αυτή η ταμπέλα? Πού είναι? Να, ναι, αλλά δεν φαίνεται από εδώ. Εκεί πέρα. Τι λέει αυτή η ταμπέλα? Αυτό δεν είναι το χρώμα μόνο που βλέπεις. Εδώ δεν βλέπω και κόσμο, εκεί κόσμο τουλάχιστον βλέπω. Πού μας έφερατε γάμο? Το πόνο,